Καλησπέρα, καλημέρα, από όπου και αν είστε ή είμαστε συνδεδεμένοι. Εδώ είμαστε Δεκέμβριος 2021, είναι η 49η διάλογη. Κυρία Ευθυμίου, ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε σήμερα μαζί μας και ευχαριστούμε πάρα πολύ που νομίζω θα μας βοηθήσετε πολύ όλους να κλείσουμε μια πάρα πολύ περίεργη χρονιά, ενδεχομένως θα έλεγα με λίγη μεγαλύτερη κατανόηση. Καλώς ήρθατε, ευχαριστούμε και πάλι πολύ που είστε σήμερα μαζί μας για αυτή τη συζήτηση που μόλις τώρα θα ξεκινήσουμε. Μαρία Ευθυμίου, καθηγήτρια Ιστορίας και Αρχαιολογίας στο Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Η ιστορία θα δείξει, όπως ξέρετε, είναι ο τίτλος του μήνα Δεκεμβρίου για τους διαλόγους αυτού του μήνα και νομίζω δεν χρειάζεται να εξηγήσω το γιατί για όλα αυτά που ζούμε, και για όλες τις απαντήσεις που ενδεχομένως ψάχνουμε να βρούμε, αλλά ίσως θα πρέπει να αναρωτηθούμε και για τους τρόπους που θα μπορούσαν να μας δώσουν αυτές τις απαντήσεις. Φυσικά δεν είναι άλλος, και μπορεί να λέω φυσικά γιατί μοιάζει οφθαλμοφανές και αυτονόητο από το να γνωρίζουμε από πού προερχόμαστε, να γνωρίζουμε τι έχει συμβεί πριν από αυτά τα οποία καλούμαστε εμείς σήμερα να αντιμετωπίσουμε. Δυστυχώς όμως η πραγματικότητα δείχνει, και βάζω και τον εαυτό μου μέσα στο ευρύτερο, έχω την αίσθηση σύνολο, δεν έχουμε καθόλου καλή ή έχουμε αρκετά ελλειπή ή αδυνατούμε να κατανοήσουμε, ακόμα και αν έχουμε γνώση της ιστορίας. Και υπάρχει και κάτι ακόμα, υπάρχει και η κοινωνιολογική προσέγγιση της ιστορίας επίσης. Δεν υπάρχει μόνο η μνήμη των αριθμών, των ετών, των ημερομηνιών και ούτω καθεξής. Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά αναλυτικά και περιμένουμε και όλους εσάς στη συζήτησή μας. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε, εδώ και 49 διαλόγους. Αυτό που κάνουμε είναι να συζητούμε όλοι μαζί με καλεσμένους οι οποίοι ειδικεύονται στο κάθε θέμα το οποίο ανοίγουμε προς συζήτηση, αλλά ταυτόχρονα θέλουμε να έχουμε ενεργούς όλους και όλες εσάς που κάθε φορά είστε, είτε φυσική παρουσία είτε διαδικτυακώς, με τις τοποθετήσεις σας, με τις ερωτήσεις σας, οι οποίες μπαίνουν ενεργά μέσα σε αυτόν τον ανοιχτό δημόσιο διάλογο που πραγματοποιούμε εδώ και 4 χρόνια. Μια πρωτοβουλία του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, με τη σύμπραξη πια κυρίως και επί του περιεχομένου από την δημοσιογραφική ομάδα του μη κερδοσκοπικού δημοσιογραφικού οργανισμού IMED. Η ανησυχία είναι δεδομένη, όχι μόνο το τελευταίο διάστημα, έχει κορυφωθεί όμως το τελευταίο διάστημα. Ο φόβος είναι επίσης αρκετά γνώριμο συναίσθημα. Η πόλωση όμως και η αμφισβήτηση, είτε μιλάμε προς το πολιτικό σύστημα, δεν θα μιλήσω εγώ προσωπικά, είτε μιλάμε προς τα μέσα ενημέρωσης. Νομίζω αυτό πια είναι κάτι το οποίο το έχουμε δει να συμβαίνει από πάρα πολύ νωρίς, ήδη από την κοινωνικο-οικονομική κρίση και την προσφυγική κρίση που κλήθηκε να αντιμετωπίσει η χώρα μας και η υπόλοιπη Ευρώπη, αλλά ταυτόχρονα και η αμφισβήτηση προς την επιστήμη, η αμφισβήτηση προς τους ειδικούς, όμως και η αμφισβήτηση κάθετα στην κοινωνία, προς τις μεταξύ μας σχέσεις και προς την αντιμετώπιση των όσων συμβαίνουν στον καθημερινό μας διάλογο, στο διάλογο που κάνουμε μεταξύ μας, μαζί με τους συμπολίτες μας, μαζί με τους συνανθρώπους μας και εν τέλει ως κοινωνία. Προφανώς και δεν αναφέρομαι πως καμία μας συζήτηση μόνο στην Ελλάδα. Είναι ένα ζήτημα και μια συνθήκη η οποία αγγίζει κοινωνίες παγκοσμίως και βεβαίως όλα αυτά τα χαρακτηριστικά μπορεί να έχουν κοινές ρίζες, έχουν βέβαια και τις ιδιαιτερότητες ανάλογα με το πού συμβαίνουν και με ποιον τρόπο εκδηλώνονται. Είναι περιττό, κυρία Ευθυμίου, να πω ότι ανταπόκριση λάβαμε με το που ανακοινώσαμε όχι μόνο το θέμα της συζήτησης για το Δεκέμβριο, αλλά τη συμμετοχή σας στη συζήτησή μας. Το γνωρίζετε, οφείλω όμως να το μεταφέρω και εγώ, ότι η ανταπόκριση του κόσμου είναι πάρα πολύ μεγάλη. Τα μηνύματα που έχουμε ήδη δεχθεί πριν καν ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας τις προηγούμενες μέρες είναι πάρα πολλά. Τα δε σχόλια δεν περιορίζονται μόνο στα κανάλια μας, είτε στο mail μας, είτε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, όπου και περιμένουμε τα σχόλιά σας και τις ερωτήσεις σας σήμερα, αλλά ακόμα και προσωπικά. Τα μέλη της ομάδας έχουμε δεχθεί μηνύματα ενθουσιασμού από τον κόσμο που περιμένει να σας ακούσει και από τον κόσμο που σας έχει γνωρίσει, είτε προσωπικώς όλο αυτό το διάστημα, είτε μέσω της ιστορίας, από τον τρόπο με τον οποίο τη μοιράζεστε απλόχερα και γενναιόδωρα με τον κόσμο. Καλώς ήρθατε λοιπόν και πάλι, σας ευχαριστούμε θερμά. Καλώς σας βρίσκω. Το ερώτημά σας ισχύει, το πρώτο σας, δηλαδή πώς νιώθουμε τρόμο ή όχι μπροστά στα όσα συνέβησαν αυτό το διάστημα. Θα έλεγα όχι.
ο κόσμος πάντα έχει αγωνία. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην έχεις. Είμαστε όντα μικρά μπροστά σε πολύ υπέρτερες δυνάμεις της φύσεως κτλ. Αυτό ισχύει εδώ και εκατομμύρια χρόνια που υπάρχουμε ως είδος. Ξέρουμε ότι πεθαίνουμε. Όλα αυτά δημιουργούν ένα όν το οποίο εμπεριέχει πολλά στοιχεία και θάρρους και αγωνίας. Άρα το να έχει κανείς αγωνία είναι ανθρώπινο. Ωστόσο, οι κοινωνίες που ζούμε είναι πολύ ασφαλέστερες από ποτέ, ακόμη και σε παγκόσμιο επίπεδο. Αυτό το οποίο ζούμε τα τελευταία 70 χρόνια είναι εντυπωσιακό, με μεγάλη μείωση των πολέμων. Όχι ότι χάθηκαν καθόλου, μάλιστα, αλλά με μεγάλη μείωση των πολέμων και με τη δημιουργία όλο και περισσότερων κρατών, τα οποία έχουν κάποιο είδους κοινωνικό σύστημα και μάλιστα εμείς που ζούμε στην Ευρώπη, σε μια ήπειρο που είχε παραγάγει πάρα πολύ πόνο και βία στον 20ο αιώνα, γιατί από εδώ ξεκίνησαν και οι δύο παγκόσμιοι πόλεμοι και εδώ είχαν το μεγάλο τους θέατρο. Παραλλήλως όμως αυτή η ήπειρος είχε παραγάγει τα πιο προχωρημένα συστήματα ιδεολογικά για την λειτουργία των κοινωνιών, αυτά τα οποία έχουν και κυριαρχήσει τα τελευταία 300 χρόνια, και αυτός ο δυτικός πολιτισμός έφερε και μια ανήκουστη οικονομική, τεχνολογική, επιστημονική άνοδο, ιδιαίτερα τα τελευταία 300 χρόνια, που μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μέσα από ιδιότυπες ισορροπίες που έληξαν το 1989, τροφοδοτήθηκε και η ανθρωπότητα από κάποιες λύσεις που προέκυψαν από την πίεση της πόλωσης που υπήρχε πριν, που είναι ένα κράτος προνοίας, αλλού περισσότερο, αλλού λιγότερο, αλλά οπωσδήποτε πολύ πιο εκτεταμένο από οποιοδήποτε άλλη πλευρά της ανθρώπινης ιστορίας. Ποτέ άλλοτε τόσοι πολλά εκατομμύρια άνθρωποι δεν μπορούσαν να περιμένουν από κάποιους θεσμούς κρατικούς και άλλους τόσο ευρεία αντιμετώπιση ενός ανθρωπιστικού ζητήματος όπως ήταν τώρα η πανδημία. Και επομένως η γνώμη μου είναι ότι αυτά που ζούμε εμπεριέχουν ένα τμήμα της νίκης του ανθρώπου. Και μάλιστα το γεγονός ότι έγινε δυνατόν να βρεθεί το εμβόλιο με τέτοιο εντυπωσιακό συνδυασμό εκατοντάδων ερευνητικών κέντρων και φαρμακοβιομηχανιών ανταγωνιστικών μεταξύ τους, οι οποίοι και συμφώνησαν ότι μέχρι σε ενός επίπεδου της έρευνάς τους θα ανταλλάσσουν πληροφορίες προκειμένου να επισπεύσουν το χρόνο για να βρεθεί το εμβόλιο, αυτό επίσης είναι μια νίκη κατά τη γνώμη μου της σύγχρονης κοινωνίας. Επομένως, αν έχουμε αγωνία, οπωσδήποτε έτσι και αλλιώς, ποτέ τίποτα δεν είναι τέλειο, αλλά πάντα συγκρίνεις με άλλες περιόδους και άλλες περιστάσεις. Ποτέ μια πανδημία δεν μπόρεσε να έχει τέτοιου τύπου κάλυψη. Το να είναι τόσα εκατομμύρια άνθρωποι μη εργαζόμενοι στα σπίτια τους και να δέχονται κάθε μήνα ένα ποσό από το κράτος, ως εάν εργάζονταν, όπως συνέβη και στη δικιά μας κοινωνία, μια και πάρα πολλοί άνθρωποι δεν μπορούσαν να εργαστούν και ήταν στα σπίτια τους και τους παραχωρούνταν από το κράτος μας, όπως και από πολλά άλλα κράτη, ένα ποσό κάθε μήνα για να μπορούν να διαβιούν. Αυτό δεν θα μπορούσες να το περιμένεις άλλοτε. Επομένως, αυτά μπορούμε να τα βάλουμε στο καλάθι μας των σκέψεών μας. Από την άλλη, οπωσδήποτε η αγωνία είναι μεγάλη από μια άλλη πλευρά, ότι η ανθρωπότητα είναι σε μια μεταβατική περίοδο. Μεταβατική περίοδο. Κοιτάξτε, είχαμε κάποιες ασφάλειες. Είχε περάσει η ανθρωπότητα διάφορες περιόδους ασφαλιών που όλες αποδεικνύονται, όπως όλα τα γήινα, ότι είναι πεπερασμένες και κάτι θα τα ανατρέψει για να σε φέρει σε νέα πορεία. Ωστόσο,
μετά το 1989 και το τέλος του ψυχρού πολέμου, την σαφή υπερίσχυση των Ηνωμένων Πολιτειών και του δυτικού συστήματος παγκοσμίως, έμοιαζε για μια περίοδο ότι υπήρχε ένα σχήμα το οποίο είχε άκρη, μέση και τέλος, είχε τις δικές του συνισταμένες και καθοδηγούσε, ας πούμε, την ανθρωπότητα, αλλού περισσότερο, αλλού λιγότερο. Ωστόσο, η άνοδος της Κίνας, που είναι εντυπωσιακή τα τελευταία 20 χρόνια, οι πρώτες όχι μικρές ενδείξεις κάμψης της ισχύως των Ηνωμένων Πολιτειών, η άνοδος άλλων παραλλήλων δυνάμεων όπως είναι η Ινδία, όπως είναι η Τουρκία, η νέα θέση της Ρωσίας, οπωσδήποτε δημιουργούν νέες ισορροπίες που μπορεί και να ξέρει ο καθένας μας ότι μπορούν να φέρνουν ανατροπές και ήδη φέρνουν. Και το γεγονός ότι θα έρθουν οι ανατροπές, καθώς δεν ξέρεις ακριβώς ποιες θα είναι, φέρνουν μια αγωνία. Πιθανό να είναι πιο γόνιμες, να είναι πιο ευεργετικές, πιθανό να είναι το αντίθετο. Γιατί όταν μια ισορροπία χάνεται και μέχρι να βρεθεί καινούρια, είναι μια περίοδος ασαφής και εξ αυτού μπορεί να εμπεριέχει πάρα πολλά, μεταξύ των οποίων και βία. Και δεν ξέρεις αυτό πού θα σε οδηγήσει και ποια έκθεση θα έχει. Ανήκω στην γενιά που δεν έζησε πόλεμο. Αυτό είναι κάτι καταπληκτικό. Έχω γεννηθεί το 1955, είμαι 66 χρονών και δεν έζησα πόλεμο. Και αυτό πολλοί λαοί στη γη δεν το έζησαν τα τελευταία 70 χρόνια. Κάποιοι είχαν την ατυχία να το ζήσουν, αλλά είναι πολύ λιγότεροι από αυτούς που ήταν άλλοτε. Μόνο και μόνο αυτό το γεγονός κάνει τα πράγματα ιδιαίτερα, διότι έχουμε κλάβει την ειρήνη σαν αυτονόητη. Και αν θα έρθει η ανατροπή και έρθει η ένταση και η βία, θα είμαστε πολύ λιγότερο ψυχολογικά και συναισθηματικά έτοιμοι από ό,τι ήταν η γωνιά των γονέων μου ή των παππούδων μου, που ήταν οι γενιές που ζούσαν με τον πόλεμο. Κρατάμε αυτό το οποίο επισημάνατε, γιατί καταλαβαίνω και την αισιοδοξία, άρα τη δύναμη την οποία μας δίνει η ιστορία και η γνώση αυτής, αλλά ταυτόχρονα και την ιδιαίτερη προσοχή που χρειάζεται κατά τη διάρκεια της μεταβατικής αυτής περίοδου, ακριβώς επειδή περιέχει πάρα πολλά και έως και βία, πολλά και έντονα, όχι μόνο συναισθήματα, τα οποία σε ατομικό επίπεδο μπορεί να ζήσει οποιοσδήποτε ή οποιαδήποτε, ο καθένας και η κάθε μία, αλλά ταυτόχρονα πώς όλα αυτά αντανακλούν και στο ευρύτερο κοινωνικό σύνολο. Εμείς βγήκαμε έξω και ρωτήσαμε τον κόσμο, κύριε Ευθυμίου, πώς αντιλαμβάνεται αυτή την περίοδο την οποία διανύουμε και ποια χαρακτηριστικά κατά τον κόσμο κυριαρχούν στην κοινωνία μας. Να ακούσουμε μαζί τι μας απάντησαν και επιστρέφουμε αμέσως. Πώς βιώνετε αυτή την περίοδο που διανύουμε με όλα αυτά τα οποία συμβαίνουν? Αυτή η περίοδος νομίζω είναι δύσκολη για όλους. Δύσκολη για όλους. Υπάρχει ένας, πέρα από την πανδημία και το ήδη κακό που συμβαίνει στην ανθρωπότητα, είναι και αυτός ο διαχωρισμός, ας πούμε, των ανθρώπων. Είναι κάπως ψυχοπλακωτικό να βλέπεις πως όλος ο κόσμος είναι διχασμένος ανάμεσα στο αν πρέπει να κάνει το εμβόλιο ή όχι και να δημιουργείται αυτός ο διχασμός. Πρέπει να εμβολιαστούμε. Και όχι μόνο για μας, περισσότερο για τα παιδιά μας. Τι μέλλον, τι τους αφήνουμε, σε ποιο μέλλον θα περπατήσουν, πού θα βαδίσουν. Αν υπάρχει κάτι που πρέπει να πιστεύεις εκεί έξω είναι η επιστήμη. Απλά το θέμα είναι ότι η επιστήμη φιλτράρεται από όλο αυτό το παιχνίδι των πολιτικών και αυτά και φτάνει στα αυτιά μας λίγο... Δηλαδή, εμπιστοσύνη 100% δεν μπορείς να έχεις σίγουρα. Αλλά δεν πρέπει να διαχωριζόμαστε ο λαός. Πρέπει να μένουμε μαζί. Όλα αυτά όμως δεν ξέρω. Μπορεί να μας κάνουν και καλύτερους, μπορεί να μας κάνουν και χειρότερους.
θα είμαστε επιθετικοί, θα γίνουμε ακόμη πιο επιθετικοί, θα κλέβουμε, θα κάνουμε. Δηλαδή, θα φύγει αυτή η ανθρωπιά από πάνω μας. Κοιτάξτε, η πόλωση που έχει δημιουργηθεί είναι ένα αρνητικό φαινόμενο και δεν προέρχεται από τους κατοίκους της χώρας αυτής. Η πόλωση αυτή δημιουργήθηκε, κατά τη γνώμη μου, πάλι από τους κυβερνώντες, να το πούμε, αυτοί οι οποίοι παίρνουν αυτά τα μέτρα. Ο απλός λαός πάντα έτσι τα βιώνει αυτά. Προσπαθούμε. Δίνουμε όλοι αγώνα, δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Τι σκέφτεστε για την πόλωση που επικρατεί γύρω μας και αυτό πώς σας επηρεάζει? Υπάρχει και μάλιστα είναι πάρα πολύ έντονη και κάποια στιγμή θα πρέπει λίγο να ηρεμήσουμε, να χαλαρώσουμε και να δούμε ποια είναι η πραγματικότητα σε όλο αυτό που ζούμε και να το πάρουμε λίγο αλλιώς. Ενωμένοι, νομίζω ότι έχουμε δύναμη και μπορούμε όλα να τα αντιμετωπίσουμε καλύτερα. Ενώ τώρα έτσι δυσκολεύει ακόμη περισσότερο η κατάσταση. Πώς τα ακούσατε όλα αυτά, κυρία Ευθυμίου? Αναμενόμενα, είναι κάτι το οποίο υπάρχει ολογυρά σου και φυσικά οι περισσότεροι άκουσαν να στέκονται στην πόλωση μεταξύ των μη επιθυμούντων να εμβολιαστούν, που δεν είναι μόνο ελληνική, είναι διεθνής και είναι ένα φαινόμενο που έρχεται ως συνέχεια. Κοιτάξτε, στις ανθρώπινες κοινωνίες πάντα υπάρχουν ομάδες οι οποίες αμφισβητούν. Και μπορεί να πει κανείς ότι αυτό το νήμα της αμφισβήτησης καταρχήν έχει κάτι υγιές. Δηλαδή καλό είναι να έχουμε τις αντένες μας ανοιχτές. Ωστόσο, εμπεριέχει και νοσηρότητα και σε μεγάλο βαθμό αυτή η πόλωση που συμβαίνει τώρα εμπεριέχει ζητήματα αρνητικά. Στην Ελλάδα έχουμε και μία παράδοση πόλωσης. Για να πω για την ακρίβεια, είναι το σημείο στο οποίο είμαστε καλύτεροι από όλα. Στο να απολωνόμαστε. Δηλαδή, επομένως, δεν περιέχει καμία έκπληξη. Ούτε καν το ποσοστό. Το ποσοστό αυτό που είναι γύρω στο 30%, αν δεν κάνω λάθος, που αρνείται κάθε έτος να εμβολιαστεί, ήταν ακριβώς και αυτό που πριν θεωρούσε ότι ψεκαζόμαστε και ήταν και ξέρετε, είμαστε μια κοινωνία που επί 200 χρόνια έχουμε αιτίες πόλωσης, γιατί έχουμε, κατά κάποιο τρόπο είναι μια κανονικότης για μας και άμα δεν είμαστε πολλωμένοι δεν αισθανόμαστε καλά. Μόνο σε ένα τέτοιο περιβάλλον αισθανόμαστε ως κοινωνία καλό. Αυτό είναι θλιβερό. Είναι θλιβερό γιατί μας έχει πάει πίσω, μας έχει βλάψει βαρύτατα. Και τώρα απλώς βρέθηκε μια νέα αφορμή. Δεν το διαγράφεις, διότι αυτή τη στιγμή υπάρχει αυτό το ποσοστό που λέει αυτά που λέει, τους έδωσε. Αφού το λέει και το έχει στο νου του. Και απλώς προσπαθείς να το αναλύσεις και να το κατατάξεις. Ποιος είσαι εσύ που θα επιβάλλεις αυτούς τους ανθρώπους να σκεφτούν αλλιώς, αφού δεν έχουν ακούσει όλα τα στοιχεία, δεν είναι ότι τους λείπουν τα στοιχεία. Μάλιστα στην ελληνική τηλεόραση κάθε μέρα έχουμε ακούσει ώρες αναλύσεων επί 2 χρόνια τώρα από τους πιο ειδικούς. Άρα δεν λείπει η πληροφόρηση κάθε τύπου. Επομένως οι άνθρωποι οι οποίοι αυτοί αρνούνται δεν είναι οι αμαθείς, δεν είναι ανενημέρωτοι, απλώς έχουν αποφασίσει. Κατά τη γνώμη μου πολύ κακός, αλλά έχουν αποφασίσει. Άρα λέτε, με συγχωρείτε για τη διακοπή, σας ακούμε πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί ειδικά οι Έλληνες γνωρίζουμε πολύ καλά το έντονο χαρακτηριστικό μας, την έντονη διχόνοια πολύ συχνά και πολύ εύκολα χτίζουμε και την πόλωση την οποία βιώνουμε. Γιατί η Ελλάδα συγκεκριμένα μπήκε στην ιστορία της πανδημίας, όπως έλεγα και στην αρχή, μπήκε έχοντας ήδη διανύσει μια
δεκαετή κοινωνικο-οικονομική κρίση, ενδιαμέσως την προσφυγική κρίση, η οποία εξακολουθεί και υπάρχει, δεν έχει σταματήσει, και είδαμε και εκεί και κάθε φορά με κάθε αφορμή να υπάρχει πόλωση. Όμως εδώ πέρα βλέπουμε πολύ έντονο και το στοιχείο της αμφισβήτησης. Δεν θα μπούμε τώρα σε αυτό το κομμάτι, γιατί είναι ένας πάρα πολύ άλλος μεγάλος τομέας και αρκετές φορές μας έχει προβληματίσει στο παρελθόν στους διαλόγους, που είναι ουσιαστικά η έλλειψη εμπιστοσύνης, άρα και η αμφισβήτηση προς τους θεσμούς, προς την επιστήμη, προς τον ενδιάμεσο κρίκο που είναι η ενημέρωση. Αυτά αποτελούν τρία διαφορετικά πεδία συζήτησης. Το ερώτημά μου είναι το εξής: αν από την ιστορία μας και το έντονο παρελθόν μας στο κομμάτι της πόλωσης και του έντονου διαχωρισμού των ανθρώπων ή των θέσεων σε βαθμό που δεν μπορούμε να κάνουμε διάλογο και δεν μπορούμε εύκολα να συνυπάρξουμε, και ζητώ μόνο τη δική σας εκτίμηση και αίσθηση, προφανώς δεν μπορεί κανείς να το πει με τα βεβαιότητας, είναι αν αυτή τη στιγμή ζούμε μια τέτοια κορύφωση που παρόμοιά της με βάση αυτές τις συνθήκες δεν έχει υπάρξει, αν είναι κάτι το οποίο θα μας βοηθήσει το παρελθόν να το ξεπεράσουμε. Κοιτάξτε, η ελληνική κοινωνία έχει ζήσει μια ασύλληπτα μεγάλη πόλωση λόγω του εμφυλίου πολέμου, που έχει διαρκέσει περίπου 70 χρόνια και δεν υπάρχει σύγκριση με αυτή. Έχουμε ζήσει, τι να πω, Ιμαλάια, πίκρας, πόλωσης, βίας κτλ. Επομένως, τούτο εδώ είναι κατ' εμέ στα όρια του γελίου. Τούτη εδώ η πόλωση. Δεν πάβει να είναι πόλωση, αλλά είναι στα όρια του γελίου. Πρέπει να σας πω ότι κατά τη γνώμη μου η ελληνική κοινωνία είναι σε μία μετάβαση με θετικό πρόσημο. Κατά τη γνώμη μου το τελευταία δεκαετία πολλοί από εμάς, όχι μια ζώνη από εμάς που ήμασταν πιο επιπολαιοί, πιο έτοιμοι να πούμε εύκολα λόγια, πιο έτοιμοι να είμαστε δηλητηριώδεις, νοσηροί, συνεχώς ανακαλύπτονται φοβερές συκοφαντίες και συνωμοσίες που απεργάζονται, το μόνο που κάνουν είναι να απεργάζονται το κακό αυτής της κοινωνίας. Αυτό λοιπόν το κοστούμι που έχουμε φορέσει επί τόσο μακρύ διάστημα, κατά τη γνώμη μου συρρικνώνεται. Αυξάνεται η ζώνη των Ελλήνων που δεν τους αρέσει αυτός ο εαυτός, που δεν μας αρέσει αυτός ο εαυτός, που θέλουμε να γίνουμε καλύτεροι, που θέλουμε να γίνουμε σοβαρότεροι, ψυχρεμότεροι, πιο ορθολογισμένοι. Και αυτή η ζώνη κατά τη γνώμη μου φαίνεται και φάνηκε και στην κρίση και σε έναν βαθμό και στην πανδημία. Οι Έλληνες χειρίστηκαν την πανδημία με αρκετή πειθαρχία και με αρκετή σοβαρότητα. Δεν πρέπει να παραμερίζουμε, μην υποτιμούμε η πλειοψηφία αυτού του λαού και πειθαρχημένη ήταν και την κρισιμότητα κατάλαβε και γενικά ακολούθησε αυτό που κατά τη γνώμη μου βέβαια, κατά τη γνώμη των άλλων δεν είναι, αλλά κατά τη γνώμη μου και κατά τη γνώμη της πλειοψηφίας αυτής της χώρας ήταν το σωστό να γίνει. Μην το διαγράφουμε και δίδουμε στο μικρότερο ποσοστό, το οποίο και αυτό έχει τις εσωτερικές του διακυμάνσεις, την πληρότητα αυτής της κοινωνίας. Με το επισκιάζει. Δεν πρέπει να το επισκιάζει, γιατί αδικεί τα εκατομμύρια των ανθρώπων οι οποίοι έπραξαν αυτό το οποίο νομίζω ότι ζητάει η κοινή λογική. Αλλά και οι άλλοι οι οποίοι έχουν την άποψή τους την έχουν. Μπορούν να την έχουν. Βλάπτει το σύνολο. Αυτή η συζήτηση να εμβολιαστούμε ή όχι είναι βαθύτατα πολιτική, με την έννοια του πολίτη. Από τις πιο κέρυες πολιτικές συζητήσεις που μπορεί να κάνει μια κοινωνία. Δηλαδή πώς, αν επιτρέπεται, με ποιο τρόπο επιτρέπεται σε μια μειοψηφία
να βάζει ενδεχομένως σε κίνδυνο και σε μια πλειοψηφία, όταν η πλειοψηφία θεωρεί ότι αυτό συμβαίνει. Αυτό είναι μια κέρια πολιτική συζήτηση από τις πιο ενδιαφέρουσες. Εδώ θα μου επιτρέψετε να πω ότι η ποιότητα της ενημέρωσης που λαμβάνουμε και όχι μόνο τα απόλυτα νούμερα, αλλά και τα σε βάθος νούμερα, είναι και αυτά τα οποία ενδεχομένως να μας έκαναν να κατανοήσουμε στο βαθμό που μπορούμε. Γιατί δεν μπορούμε να γίνουμε και όλοι επιστήμονες για να αποφασίσουμε τι θα πρέπει να κάνουμε. Θέλω να αρχίσουμε να βάζουμε στη συζήτησή μας τις ερωτήσεις που ήδη περνούν στην οθόνη μας. Και έχει έρθει ένα ερώτημα, το είδα λίγο νωρίτερα, πέρασε δίπλα μας, που λέει ότι τι πιστεύετε πως θα λένε οι ιστορικοί του μέλλοντος για την πανδημία που βιώνουμε. Εγώ θα πρόσθετα, επειδή έχω διαβάσει και κάποιες συνεντεύξεις, σας έχετε αναφερθεί, θα πρόσθετα σε αυτό, θα συμπλήρωνα σε αυτό το ερώτημα, σε σύγκριση και με άλλες πανδημίες, τις οποίες έχει ζήσει η ανθρωπότητα ενδεχομένως. Τι θα έλεγαν οι ιστορικοί του μέλλοντος για την πανδημία που βιώνουμε στις μέρες μας. Κοιτάξτε, θα βιώνουμε και άλλες πανδημίες, θα έρθουν κι άλλες. Οπότε η ιστορική του μέλλοντος, μην νομίζετε, δεν είναι κάτι που... Τούτη εδώ η πανδημία έχει το εξής χαρακτηριστικό, ότι είναι πραγματικά παγκόσμια και με μεγάλη ταχύτητα. Γιατί ζούμε πλέον σε μια εποχή μεγάλης ταχύτητας, επομένως και πολύ γρήγορων επαφών. Ήρθε ο ιός από την Κίνα με ένα αεροπλάνο στην Ιταλία. Μέσα σε λίγο διάστημα, παλιότερα, για να μεταδιαδοθεί ο ιός, οι μεταφορές γινόταν με τα πόδια, με μουλάρια, με αμάξια, με άμαξες κτλ. Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Επιπλέον η γη ήταν πολύ πιο αεροκατοικημένη από τώρα. Ποτέ η γη δεν είχε 7,5 δις κατοίκων, ποτέ. Στις υπόλοιπες, αυτό παίζει μεγάλο ρόλο, διότι είμαστε πολύ πυκνοκατοικημένοι και επομένως διαδίδεται. Και παρόλα αυτά υπήρξε πολύ εντυπωσιακή υγειονομική αντίδραση κατά μέσων όρων, κυβερνήσεων, φορέων κτλ. Με αυτά τα δεδομένα της σύγχρονης κοινωνίας. Νομίζω ότι η αντιμετώπιση αυτής της πανδημίας θα είναι αντικείμενο μελέτης, όπως όλες οι πανδημίες, δεν είναι αλλά τούτο θα έχει και αυτή την παράμετρο της παγκοσμιότητας στις αναλύσεις που θα κάνουν οι ιστορικοί. Την τόσο εντυπωσιακή παγκόσμια εικόνα αυτής της πανδημίας και επομένως, ξέρετε, είναι ακόμη ένα βήμα προς την παγκοσμιοποίηση. Η γη αναπόφευκτα θα ενωθεί σε κάτι ενιαίο, σε κάποιες εκατονταετίες από τώρα. Και αυτά είναι βήματα που σου θυμίζουν και σε κάνουν και σε μαθαίνουν ότι είσαι τμήμα μιας ανθρώπινης κοινότητας που ακόμη δεν έχει διαμορφωθεί, αλλά είναι εν διαμορφώσει. Βλέπω εντωμεταξύ όσο σας ακούω το επόμενο ερώτημα, γιατί αυτή η ιστορία έχει και πάρα πολλές εκφράσεις. Η ιστορία θα δείξει, όπως είναι ο τίτλος μας, ή η άλλη ιστορία επαναλαμβάνεται. Διαβάζω λοιπόν το μήνυμα που μας έχει έρθει. Η ιστορία επαναλαμβάνεται όταν δεν λαμβάνονται υπόψη τα θεμελιακά στοιχεία κάθε εποχής. Αναδιαμορφώνεται ή γεννά νέα δεδομένα όταν υπησέρχονται καινούργιοι παράγοντες διαμόρφωσης, όπως για παράδειγμα η τεχνολογία. Μπορεί ο σύγχρονος άνθρωπος, όλοι εμείς, να προσδοκούμε μια τομή στην ιστορία με βάση τα νέα δεδομένα? Πάντα η ιστορία είναι εν ροή και μέσα σε αυτήν γίνονται όλες οι διεργασίες. Ποτέ τίποτα δεν είναι στάσιμο. Απλώς υπήρχαν εποχές που οι εξελίξεις ήταν πολύ αργές, αλλά ποτέ στάσιμο. Και η μετάδοσή τους επίσης. Τα πάντα, όχι μόνο ιδέες, σκέψεις, συλλήψεις, ιδεολογικές, πολιτικές, με την έννοια του πολίτη, της κοινωνίας δηλαδή, αυτές δεν έχουν πάψει. Ο άνθρωπος είναι κοινωνικό όν από την ώρα που δημιούργησε συνείδηση ύπαρξης πριν από ποιος ξέρει, εκατομμύρια χρόνια. Εκείνο που ζούμε στη δικιά μας εποχή είναι μεγέθη που δεν είχε ποτέ ζήσει η ανθρωπότητα, δηλαδή αυτή η εκτείναξη της γνώσης. Υπολογίζεται ότι τα τελευταία 40 χρόνια η γνώση που έχει παραχθεί στην ανθρωπότητα είναι υπερδιπλάσια όλες τις προηγηθήσεις. Δηλαδή μέσα στα τελευταία 40 χρόνια ο άνθρωπος έχει κατακτήσει περισσότερη γνώση από όσες τα εκατομμύρια χρόνια που έχουν περάσει.
Αυτό είναι κάτι το καταπληκτικό πραγματικά. Και επιπλέον στα τελευταία πάλι 20 χρόνια, οι 30 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, είναι στοιχεία της UNESCO που κάποτε διάβαζε, η απόλυτη φτώχεια στην ανθρωπότητα, η απόλυτη φτώχεια μειώθηκε κατά 60 τόσο %. Γιατί διάφορες χώρες που μέχρι τότε είχαν πάρα πολύ μεγάλο αριθμό πανφτωχών ανθρώπων μπήκαν σε εκτείναξη οικονομική και επομένως εκατομμύρια έως και δισεκατομμύρια πανφτωχών ανθρώπων μετακινήθηκαν από το πολύ φτωχό στο φτωχό ή στο μεσαίο. Αυτό ισχύει για την Κίνα, η οποία μέσα στα 30 χρόνια έχει κερδίσει εκατομμύρια, ίσως και δισεκατομμύριο ανθρώπων στη μεσαία της τάξη. Αυτό είναι εντυπωσιακό και ισχύει και για την Ινδία επίσης, η οποία είναι χώρες τεράστιων πληθυσμών που είχαν αυτό το χαρακτηριστικό στο 19ο αιώνα μεγάλου αριθμού πανφτωχών ανθρώπων, που τώρα δεν τους έχουν μειωθεί κατά πολύ. Και το ίδιο συμβαίνει και σε διάφορες άλλες χώρες. Επομένως, η ανθρωπότητα μπορεί να καυχηθεί για επίλυση ζητημάτων σε ένα συνολικό επίπεδο, αν το πάρουμε. Διάφοροι θεσμοί που είναι παγκόσμιοι, που συνδέονται με τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, μεγάλες κοινοφελείς ομάδες και δράσεις και φιλανθρωπικές και τα λοιπά, που είναι παγκόσμιες, και αυτές έχουν παίξει ρόλο. Ωστόσο, επικρέμανται διάφορες πλευρές που, κοιτάξτε, για να θρέφεις αυτό το οποίο έχει συμβεί, έχει μειωθεί κατά πολύ η έλλειψη τροφής στους πανφτωχούς ανθρώπους. Δηλαδή έχει περιοριστεί κατά πολλά εκατομμύρια άνθρωποι που δεν έχουν να φάνε. Όχι ότι δεν υπάρχουν, έχουν μειωθεί κατά πολύ. Παρότι ο πληθυσμός της γης έχει αυξηθεί τόσο πολύ, που θα πει ότι έχουμε κερδίσει παιχνίδι με τη φύση και τις πηγές τροφίμων και τη διαχείρισή τους, έτσι ώστε να υπάρξει αυτό το αποτέλεσμα. Ωστόσο, παραλλήλως έρχεται το ερώτημα του πώς έχεις πετύχει αυτή τη μεγάλη απόδοση της γης, μέσω των μεταλλαγμένων φυσικά, πώς μπορεί και υπάρχει τόσο μεγάλη υπάρκεια κρέατος, όλοι μας τρώμε κρέας, μέσω της τρομερής ανάπτυξης της οργανωμένης κτηνοτροφίας, που αυτά όμως μαζί πάνε με διάφορα άλλα ερωτήματα που αφορούν το περιβάλλον. Δηλαδή, εξαντλούμε το περιβάλλον, μήπως δίνουμε λύσεις τωρινές και στο μέλλον θα αντικρίσουμε μια μεγάλη καταστροφή. Αυτά είναι ζητήματα πολύ σοβαρά, αλλά δεν έχει νόημα να καταστροφολογούμε εφόλης της ύλης, αλλά να βάζουμε τα στοιχεία και να βλέπουμε τις παραμέτρους τους. Όταν εσείς, κυρία Ευθυμίου, από τη δική σας πλευρά και ως ακαδημαϊκός ανατρέχετε στην ιστορία με βάση τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της εποχής στην οποία βιώνουμε, σε ποια σημεία στέκεστε, ποια είναι τα σημεία αναφοράς σας, δηλαδή, να το πω διαφορετικά, ιστορικά, τα οποία θα βοηθούσαν, ενδεχομένως βοηθούν εσάς, έχουν για εσάς κάποιες απαντήσεις και θα βοηθούσαν ενδεχομένως και τους υπόλοιπους, αν τα κοιτάξουν σε μεγαλύτερο βάθος. Κοιτάξτε, τώρα με ρωτάτε συνολικά. Για μένα, εκείνο που παρακολουθώ και με κάνει να σκέφτομαι κάθε φορά τα στοιχεία του με όσα στοιχεία γνωρίζω από το παρελθόν, είναι δύο πράγματα. Η δυσκολία που πιστεύω ότι θα έχει η δημοκρατία να διοικήσει κάτι πολύ μεγάλο και παγκόσμιο. Δηλαδή, η αίσθησή μου είναι ότι αυτό το πολιτικό μοντέλο που κυριαρχεί από το 19ο αιώνα, δηλαδή είναι 200 χρόνια αυτή η δημοκρατία δυτικού τύπου που έχουμε, δηλαδή είναι μια αγγλοσαξονική κατάκτηση των τελευταίων 200 χρόνων που έχει διαδοθεί στη γη και αλλού λειτουργεί καλύτερα, τελειότερα, αλλού μέτρια, αλλού δύσκολα και γενικά παρουσιάζει μια κόπωση, μια κάμψη που είναι σε ένα μεγάλο βαθμό υγιής, διότι όλα χρειάζονται συνεχή αναπροσέγγιση και ανανέωση. Το ερώτημα είναι αν θα το επιτύχεις αυτό. Το λέω αυτό διότι
το γεγονός ότι σε διάφορες χώρες παρουσιάζονται προβλήματα στην λειτουργία της δημοκρατίας, χώρες που είχαν μια σταθερότητα σε αυτό το ζήτημα και υψηλό βαθμό ωριμότητας, σε βάζει να σκεφτείς πού θα πάει το πράγμα. Και καθώς η Κίνα ετοιμάζεται ενδεχομένως να γίνει εκείνη ο μεγάλος ηγείτορ αυτού του κόσμου, εάν υποσκελίσει τις Ηνωμένες Πολιτείες, λέω στο σημείο αυτό ότι πέρυσι διάβαζα στις εφημερίδες. Η Κίνα ήταν η δεύτερη χώρα σε ευρεσιτεχνίες μετά τις Ηνωμένες Πολιτείες, που θα πει ότι εκτινάσεται και στην εφευρετικότητα. Στο σημείο αυτό να πω ότι η Κίνα το έχει. 3.000 χρόνια θεωρείται η πιο εφευρετικός λαός στη γη στην ανθρώπινη ιστορία. Επομένως, τώρα που μπαίνουν και τα πανεπιστήμια τους κερδίζουν κάθε χρόνο 10 τις θέσεις και τα λοιπά και τα ερευνητικά τους κέντρα, εάν πράγματι γίνουν και εκείνοι ο πόλος που μέχρι τώρα είναι ο αγγλοσαξονικός κόσμος, δηλαδή οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής και Αγγλία, που τα τελευταία 150 χρόνια έχουν παραγάγει το μεγαλύτερο αριθμό των εφευρέσεων με τις οποίες ζούμε στον σύγχρονο κόσμο, αν πάρει τη σκητάλη αυτή η Κίνα, τότε έχει μεγάλες πιθανότητες να οδηγήσει τον κόσμο εκείνη. Η Κίνα όμως δεν έχει στο νου της δημοκρατίες δυτικού τύπου και επομένως κάνω κάποιες σκέψεις και έχω δώσει κάποιες απαντήσεις που δεν ξέρω αν είναι στο ερώτημά σας, τι μπορεί να συμβεί σε αυτό το ενδεχόμενο, που είναι μία από τις παραμέτρους του μέλλοντος, σημαντική να την προσεγγίζει κανείς. Απόλυτα. Και απόλυτα. Το μόνο που ήθελα να πω είναι ότι ακριβώς την ώρα που αναφερόσασταν στην Κίνα έτυχε να περάσει και το εξής ερώτημα, το οποίο βλέπουμε στους δέκτες μας. Η άνοδος της Κίνας κατά τις τελευταίες δεκαετίες, λέει το μήνυμα, αποτελεί για πολλούς στη Δύση ένα πολύ ανησυχητικό φαινόμενο. Είναι δυνατόν μια χώρα που βασίζεται σε ένα ολοκληρωτικό καθεστώς να φτάσει να απειλήσει σοβαρά την ευημερία δημοκρατικά οργανωμένων κοινωνιών και να τις θέσει υπό την κυριαρχία της? Ήταν το ερώτημα που ήρθε ακριβώς την ώρα που αναφερόσασταν. Τι μας διδάσκει η ιστορία για αυτό το ενδεχόμενο? Ήταν ακριβώς αυτό που λέγατε. Είναι στην ίδια κατεύθυνση με τις σκέψεις μου. Ακριβώς. Ναι. Κοιτάξτε, η Δύση ανησυχεί, όχι πρέπει, ανησυχεί. Και είναι αρκετοί άνθρωποι που ανησυχούν εδώ και πολύ καιρό. Πρέπει να πούμε στο σημείο αυτό ότι ο δυτικός πολιτισμός, ο οποίος επευλήθη παγκοσμίως με ήρεμη πολιτισμική διείσδυση ή όχι, πάντως το έκαμε. Οπουδήποτε επεξέτεινε το εύρος των επεμβάσεών της, επεσήμενε ως προϋπάρχουσα προϋπόθεση το να αποκατασταθεί η δημοκρατία στην τάδε χώρα. Δηλαδή υπήρχε αυτό το πρόθεμα στις δικές της επεμβάσεις και στις δικές της επενδύσεις, ας πούμε. Δεν θα αποκλείεται η τάδε χώρα γιατί έχει ένα ολοκληρωτικό καθεστώς κτλ. Οι Κινέζοι, όπως θα έχουμε δει, επεκτείνονται θεαματικά με τις επενδύσεις τους παγκοσμίως, χωρίς να θέτουν την οποιαδήποτε πολιτική ή ιδεολογική προϋπόθεση. Κλείνουν συμβόλαια όπου να είναι και πάνε και κάνουν ό,τι να είναι, δεν θέτουν καμία προϋπόθεση. Αυτό κάνει μια διαφορά. Οι Κινέζοι, αν θέλετε, μπαίνουν στο παγκόσμιο παιχνίδι χωρίς να θέλουν να προβάλλουν κανένα πολιτικό πρόσημο. Όλοι γνωρίζουμε ποιος διοικεί την Κίνα. Το διοικεί το Κομμουνιστικό Κόμμα Κίνας από το 1949. Επομένως, θα έλεγε κανείς ότι έχουν κομμουνιστικό καθεστώς, αν και εδώ υπάρχουν διάφορα ερωτηματικά. Τι ακριβώς είναι αυτό το πολιτικό σχήμα που διοικεί την Κίνα? Κατά τη γνώμη μου είναι πολύ κοντά σε πολλά του σημεία, πολύ κοντά στην ιστορία της Κίνας, δηλαδή στο αυτοκρατορικό καθεστώς που προϋπήρχε. Η Κίνα είχε πάντα, όπως και ολόκληρη η Ανατολή, μάλιστα ο Μάρξ έχει γράψει ειδικά πονήματα πάνω σε αυτό, η Ανατολή από την Μεσόγειο μέχρι και τον Ειρηνικό εδώ και χιλιάδες χρόνια ζει με έναν κεντρικό τρόπο.
λειτουργεί καλύτερα μέσα από μια κεντρική διοίκηση. Και η επιβολή της δυτικής δημοκρατίας δεν πετυχαίνει να είναι πλήρης κατά κανόνα, είναι μάλλον επιφανειακή και γρήγορα καταρρεύσιμη στην Ασία. Με την εξαίρεση της Ινδίας, που είναι η πιο πετυχημένη δημοκρατία τέτοιου μεγέθους στον κόσμο. Που η Ινδία όμως είναι μια ιδιαίτερη χώρα, όπως φυσικά κάθε χώρα έχει το χαρακτήρα της. Το λέω αυτό διότι η Κίνα, κατά τη γνώμη μου, πορεύεται σε κάτι που γνωρίζει χιλιάδες χρόνια. Στο να διοικείται από ένα κεντρικό κορμό κάποιων ας πούμε, μανδαρίνων, είτε αυτοί είναι οι παλιοί μανδαρίνοι, είτε είναι οι καινούργοι του Κομμουνιστικού Κόμματος, άτομα πολλές φορές αποτελεσματικά και με γνώση των πραγμάτων και ευφυή, που είχαν φέρει την Κίνα 7 φορές στην πρώτη γραμμή του παγκοσμίου πολιτισμού. Και τώρα, ενδεχομένως συμβαίνει και αυτό. Πρέπει να σας πω ότι στην αυτοκρατορική Κίνα συνέβαινε αυτό περίπου που διαβάζω τουλάχιστον ότι συμβαίνει στην Κίνα σήμερα. Δηλαδή το κεντρικό κομμάτι της οικονομίας ήταν στα χέρια του αυτοκράτορα, δηλαδή του δημόσιου χώρου. Το κράτος παρήγαγε τους πορσελάνες, τα μετάξωτα, οι μεγάλες βιοτεχνίες που ήταν στο επίπεδο σχεδόν βιομηχανίας επί χιλιάδες χρόνια, που παρήγαγαν τα εξαιρετικά αυτά προϊόντα που έφευγαν σοριδών προς το εξωτερικό με τον δρόμο του μεταξιού, με καραβάνια κτλ. Έβγαιναν κατά κύριο λόγο από δημόσια, θα έλεγε κανείς, παραγωγή. Δηλαδή παραγωγή που ήταν στο ανέλεγχο του αυτοκράτορα, άρα του δημοσίου. Και το ίδιο συνέβαινε και με τη διαχείριση του χρήματος. Και στη σύγχρονη Κίνα τα περισσότερα μεγάλα εργοστάσια της Κίνας είναι στον έλεγχο του Κομμουνιστικού Κόμματος και επίσης και το τραπεζικό σύστημα. Θέλω να πω ότι η Κίνα σε μεγάλο βαθμό ακολουθεί στο εσωτερικό σκέλος των πραγμάτων το πνεύμα το οποίο υπήρχε και επί του αυτοκρατορικού καθεστώτος. Και πρέπει να σας πω, πρόσφατα διάβαζα ένα άρθρο που μου έκανε εντύπωση. Η Κίνα ήταν ξακουστή χώρα για το γεγονός ότι από περίπου το 200 π.Χ. για να γίνεις δημόσιος λειτουργός στην Κίνα, εκτός από τους πολύ υψηλόβαθμους μανδαρίνους που τους επέλεγε ο αυτοκράτορας με δικά του κριτήρια, όλοι οι υπόλοιποι επελέγονται με βάση πανκινεζικό διαγωνισμό, δηλαδή ΑΣΕΠ, από το 200 π.Χ. Να επαναλάβω. Δεν υπήρχε στη γη αυτό το πράγμα. Κάτι το οποίο διήρκησε περίπου 2.000 χρόνια. Και επίσης όλο αυτό συνδυαζόταν με αξιολόγηση των δημοσίων υπαλλήλων και αξιωματούχων κάθε χρόνο. Και αν δεν πληρούσες τα όσα έπρεπε να έχεις αποδώσει, απολυώσουν και πλήρωνες επιπλέον τη ζημία που είχες προξενήσει στο κινέζικο κράτος, μη αποδίδοντας αυτά που έπρεπε να αποδώσεις. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Διότι το κινέζικο κράτος, σύμφωνα με την κομφουκιανική του βάση, έδινε μεγάλη έμφαση στην αξιοκρατία και στην επιλογή των καλύτερων με τα πιο καθαρά κριτήρια, τέλος πάντων, που ήταν μια εξέταση πανκινεζική. Φυσικά τα πράγματα δεν ήταν ροζ, πάντα υπήρχαν και υποχωρήσεις και το ένα και το άλλο. Αλλά πράγματι υπήρχε αυτό το πρόταγμα. Διάβαζα λοιπόν ότι το να γίνει κανείς μέλος του Κινέζικου Κομμουνιστικού Κόμματος είναι κάτι πολύ δύσκολο και απαιτητικό στην Κίνα. Και περνάει κανείς από μεγάλες δοκιμασίες και σε συνολικό επίπεδο για να γίνει δεκτός μέλος στο Κομμουνιστικό Κόμμα και ακόμη περισσότερο για να πάρει μια ακόμη πιο υπεύθυνη θέση στο Κομμουνιστικό Κόμμα. Όταν το διάβασα αυτό λέω να ακόμη ένα στοιχείο που μοιάζει να έρχεται από το παρελθόν. Και να συμπληρώνει αυτό το οποίο παρακολουθούμε με την επέκταση, όπως μας εξηγήσατε στο πρώτο μέρος της απάντησής σας, της Κίνας στην ευρύτερη Δύση. Και ερχόμενοι και επιστρέφοντας μάλλον στη Δύση, διαβάζω το ερώτημα που έχουμε λάβει. Άκουσα τα εγκομιαστικά σχόλια για την εποχή μας από την αγαπητή κυρία Ευθυμίου. Η αναζήτηση όμως του νέου, λέγε με εμβόλιο, θα έπρεπε να συνυπάρχει με δοκιμασμένες μεθόδους του παρελθόντος, όπως η καραντίνα.
Δυστυχώς στις μέρες μας, μέρες παγκοσμιοποίησης, οι δοκιμασμένες μέθοδοι ενάντια σε μια πανδημία προϋποθέτουν δύο πράγματα που ο σύγχρονος παγκοσμιοποιημένος καπιταλισμός φαίνεται να αδυνατεί να τα ανεχθεί. Ενώ μια καραντίνα σε παγκόσμια κλίμακα που σε 2 εβδομάδες θα καθήλωνε τον ιό και μια δίκαιη διάχυση του εμβολίου, ώστε να μην υπάρχουν χώρες που έχουν εμβολιαστεί σχεδόν καθολικά και άλλες που έχουν εμβολιαστεί σχεδόν μηδενικά. Επιστημονικά τα πάμε καλά, πολιτικά όμως... Οι σκέψεις του φίλου δεν είναι στον αέρα. Πράγματι υπάρχουν χώρες που έχουν μείνει πίσω στον εμβολιασμό και όπως διαβάζουμε όλοι γίνονται προσπάθειες να... Και ολόκληρες Ήπειροι, η Αφρική για παράδειγμα. Τι είπατε, κυρία Βουσδούκου? Το πιο τρανταχτό παράδειγμα λέω είναι ολόκληρη η Ήπειρος της Αφρικής. Βεβαίως, βεβαίως. Και αυτό παρακολουθούμε στις ειδήσεις μας και προφανώς ο φίλος μας πάνω σε αυτό στέκεται και είναι. Το γεγονός ότι η Αφρική έμεινε πίσω είναι μια ήττα του όλου πράγματος. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε να γίνει μια παγκόσμια καραντίνα για 2 εβδομάδες. Αυτό δεν ξέρω τι σημαίνει στην πράξη σε πολλά θέματα. Και αυτή τη στιγμή, χωρίς να είμαι ειδική, θα σκέφτομαι ότι μάλλον θα ήταν ίσως και καταστροφική. Αλλά από άλλες πλευρές, δηλαδή δεν μπορεί να σταματήσει η ανθρωπότητα για 2 εβδομάδες σε πολλά επίπεδα. Λέω τώρα έτσι τι να πω, στο φτερό, με βάση τη σκέψη του φίλου. Ωστόσο, πιστεύω ότι η καραντίνα που είναι μια παλιά μέθοδος, έτσι κι αλλιώς, που έχει φανεί, έχει δοκιμαστεί στην ανθρωπότητα ότι όταν εφαρμόζεται φέρνει αποτελέσματα, έφερε τα αποτελέσματά της και συγκράτησε τον καλπασμό του πράγματος. Ωστόσο, δεν ξέρω, δεν είμαι ειδική αν θα μπορούσε να είναι καλύτερα ή χειρότερα. Ακολούθησα αυτά που μας έλεγαν οι ειδικοί και αισθανόμουν ότι κάνω ό,τι καλύτερο. Και καραντίνα έκανα και έχω 3 φορές εμβολιαστεί και αν χρειαστεί θα εμβολιαστώ και άλλες. Ποιο λάθος του παρελθόντος βλέπετε, κυρία Ευθυμίου, να επαναλαμβάνετε στη χώρα μας? Ένα ερώτημα που έχει έρθει από φίλο που μας παρακολουθεί. Λάθη δεν είναι θέμα, είναι θέμα νοοτροπιών που έχουμε στήσει. Ο κάθε λαός έχει νοοτροπίες στήσει και εμείς επίσης και πολλές αιμονές και λόγω της τάσης μας για πόλωση που σχετίζεται με εναρκτήρια γεγονότα ήδη από τη δεκαετία του 1820-1830, οι νοοτροπίες που έχουμε στήσει έχουν γίνει χαλίβδινες και είναι δύσκολο να αλλάξουν. Δεν ξέρω αν θα έλεγα λάθος. Εγώ θα έλεγα ότι αυτό το οποίο μας κυνηγά και που είναι εσωτερικό ζήτημα, κατά τη γνώμη μου, επεξεργασίας, δηλαδή να σταθούμε στον καθρέφτη και να κοιταχθούμε και θα πούμε όχι. Δεν θα το κάνω αυτό, δεν θα βλάπτω τη μια ή την άλλη πλευρά. Δηλαδή η ευκολία με την οποία βλάπτουμε το δημόσιο καλό. Η ευκολία με την οποία δεν υπολογίζουμε την υπόλοιπη κοινωνία για αυτό που εμείς λέμε και θέλουμε. Δεν ξέρω άλλη πρωτεύουσα... Γιατί όμως, αν μου επιτρέπετε, συγγνώμη για ακόμα μία διακοπή, γιατί όμως, γιατί έχουμε παραδοσιακά αυτές τις αιμονές και παραδοσιακά αυτές τις συμπεριφορές έναντι κυρίως... Γιατί στήσαμε ένα ιδεολογικό οικοδόμημα ότι το κράτος εκπροσωπείται από κάποιους ανθρώπους που είναι πολιτικοί. Κάθε πολιτικός, αυτό πάει, είναι το σχήμα που έχουμε στήσει. Κάθε πολιτικός είναι ένας φιλόδοξος, άπλιστος άνθρωπος, ο οποίος το μόνο που σκέφτεται είναι η προσωπική του εξέλιξη και φιλοδοξία και αδιαφορεί για το κοινό καλό και είναι εκεί για να κλέβει το δημόσιο ταμείο και να αδικεί τον μέσο άνθρωπο. Αυτό είναι ένα σχήμα στο οποίο έχουμε θυστεί και το δεχόμαστε ως θέσφατο εδώ και 200 χρόνια, παρότι δεν έχουν λείψει καθόλου η έντιμη πολιτική από αυτή τη χώρα, ούτε η ικανή πολιτική από αυτή τη χώρα.
όπως και η ανέντιμη πολιτική και η μη ικανή πολιτική από αυτή τη χώρα. Αλλά δεν επενούμε ούτε ενισχύουμε τους έντιμους και τους ικανούς πολιτικούς. Με μια γενίκευση καταρακώνουμε όλο το πολιτικό μας σύστημα, από το οποίο όμως ταυτοχρόνως απαιτούμε τα πάντα. Από αυτούς τους ανίκανους, ανύπαρκτους, φρικτούς, τέλος πάντων δημόσιους λειτουργούς, απαιτούμε τα πάντα. Αν ήμασταν έντιμοι, αφού είναι έτσι, τότε ας τους παραμερίσουμε και ας στήσουμε μικρές ομάδες, όπως στην παλιά εποχή πριν χιλιάδες χρόνια, που οι άνθρωποι ζούσαν σε μικρές ομάδες αυτοσυντηρούμενες. Αυτή τη στιγμή ζει σε μια μεγαλύτερη κοινωνία, έχεις ανάγκη από θεσμούς, από κάτι κεντρικό, το οποίο να έχει αρχή, μέση και τέλος και να έχει και τρόπους λειτουργίας. Αυτά όλα τα έχουμε υιοθετήσει, αλλά παραλλήλως τα υπονομεύουμε. Δεν μπορεί να πάει πέρα. Μια τέτοια κατάσταση είναι σχιζοφρενική. Ή θα στήσουμε μικρά κοινόβια, μικρές ομάδες, ή θα δεχθούμε ότι είμαστε μια συνολική κοινωνία και πρέπει να τηρήσουμε κανόνες συμβίωσης που δεν θα τους ανακαλύψουμε τώρα, δεν θα ανακαλύψουμε τον τροχό. Οι κανόνες συμβίωσης, και μάλιστα είμαστε μια κοινωνία που πρώτη έθεσε θεσμούς πάνω σε αυτούς τους κανόνες της βίωσης στην αρχαία. Όλη η ανθρωπότητα διαβάζει αυτούς τους προβληματισμούς αυτής της κοινωνίας 2.500 χρόνια πριν. Δεν χρειάζεται και πολύ να σκάψουμε για να βρούμε την απάντηση. Ακούγοντάς σας, αντιλαμβάνομαι ότι θα πρέπει να ενισχύσουμε και να καλλιεργήσουμε ακόμα περισσότερο μέσα μας τη λεγόμενη ατομική πολιτική ευθύνη, την οποία έχουμε ως πολίτες. Κάτι το οποίο έχετε επαναλάβει αρκετές φορές σήμερα και νομίζω ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία η πολιτική διάσταση του πολίτη, η οποία δεν ταυτίζεται, κάποιες φορές ενδεχομένως εκφράζεται, αλλά δεν ταυτίζεται σίγουρα με αυτό που λέμε κομματικό, το πολιτικό, η πολιτική φύση του κάθε μέλους της κοινωνίας. Απολύτως. Εγώ όταν χρησιμοποιώ τον όρο πολιτικό, πάντα έχω στο νου μου τον όρο πολίτης. Δηλαδή είσαι μέλος μιας κοινωνίας. Φυσικά τα κόμματα είναι μέσα στο παιχνίδι της πολιτικής ζωής εκ των πραγμάτων, αλλά το βασικό είναι εσύ πώς βλέπεις την κοινωνία και τις ευθύνες σου απέναντι στην κοινωνία. Και γι' αυτό σας όμως θέλω να επαναλάβω ότι αυτό το σημείο στο οποίο είμαστε πραγματικά πίσω, δηλαδή βλάπτουμε τον εαυτό μας αυτοκτονικά. Πιστεύω ότι βελτιώνεται κατά πολύ το τελευταίο διάστημα. Για διάφορους λόγους που δεν έχουμε το χρόνο νομίζω να τους αναλύσουμε, αλλά η ελληνική κοινωνία, κατά τη γνώμη μου, εμείς όλοι και εγώ μαζί θέλω να πω, έχουμε προβληματιστεί πάνω στους εαυτούς μας και θέλουμε να είμαστε φωτεινότεροι. Δεν θέλουμε να είμαστε αυτοί οι μίζεροι άνθρωποι που όλα τα απορρίπτουν, όλα τα βρίσκουν μαύρα, σε όλα βρίσκουν συνωμοσία, σε όλα κάποιος φοβερός άνθρωπος είναι από πίσω για να σου κάνει το κακό, ούτε και σε μια κοινωνία η οποία απορρίπτει συλλήβδιν κάθε άτομο το οποίο έχει τεθεί επικεφαλής ενός ζητήματος, γιατί αλλιώς πώς θα γίνει? Χωρίς διοίκηση δεν υπάρχει κοινωνία. Δεν υπάρχει περίπτωση ούτε εσύ ο ίδιος να ζήσεις χωρίς να διοικήσεις τον εαυτό σου. Εσύ ο ίδιος διοικείς τον εαυτό σου. Κάθε μέρα, κάθε στιγμή διοικούμε τον εαυτό μας. Επομένως, δεν θα διοικείται μια κοινωνία από τους θεσμούς που εσύ επιλέγεις και θέλεις. Μάλιστα, τους επιλέγεις, τους θέλεις και επομένως για να λειτουργήσει μια κοινωνία. Δικιά σου είναι η κοινωνία. Και εξ αυτού θέλω να σας πω ότι είπατε τα λάθη. Και τα λάθη που κάναμε δικά μας είναι. Η ιστορία μας είναι. Καταλάβατε τι θέλω να πω. Δεν είναι να γυρνάμε πίσω για να αυτομαστιγωνόμαστε σαν ζυΐτες την εποχή, την ημέρα του θανάτου του Αλή. Είναι για να λέμε και αυτοί ήμασταν. Με τα καλά μας, με τα κακά μας, με τα δυνατά μας, με τα δύνατά μας. Ήρθε η ώρα να κοιταχτούμε στον καθρέφτη όμως. Και να έχουμε αυτό που είπατε, το οποίο είναι ακρογωνιαίο η ατομική ευθύνη. Ακρογωνιαίο όμως. Επειδή αναφερθήκατε προηγουμένως στα 200 χρόνια και επειδή κλείνει το έτος του 2021 και συμπληρώνονται τα 200 έτη από το 1821, το ερώτημα που θέλω να σας θέσω είναι αν κοιταχτήκαμε πραγματικά στον καθρέφτη. Και πριν μου απαντήσετε, θέλω να ακούσουμε τι μας είπε ο κόσμος αναφορικά με το συμβολισμό της Επανάστασης και την
τη σύγχρονη χρειά, αν θέλετε, της Επανάστασης, αν υπάρχει Επανάσταση σήμερα, αν υπάρχει Επανάσταση στην καθημερινότητά μας. Φέτος γιορτάζουμε 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Εσείς πού εντοπίζετε η ανθρωπότητα σήμερα να κάνει επαναστάσεις? Όταν ακούμε επανάσταση, πάντα σκεφτόμαστε ότι βίαιο και το ένα το άλλο. Ό,τι μπορείς να το κάνεις ειρηνικά και να το επικοινωνήσεις με σωστό τρόπο στο άλλος να το καταλάβει, είναι καλό να γίνεται. Πρέπει όλοι να κάνουμε από τη δική μας πλευρά αυτό που λέγεται η μικρή επανάσταση με το διάλογο, γιατί πάντα ο διάλογος φέρνει τα αποτελέσματα και ποτέ η επίθεση. Μας φτάνουν και κάποια στιγμή και στην επίθεση, εξαγριωνόμαστε για αυτά που γίνονται, αλλά νομίζω ότι μόνο με το διάλογο θα μπορέσουμε να βρούμε και να αφήσουμε την νεολαία να κάνει τα βήματα που πρέπει. Ενώ πριν επαναστατόταν ο κόσμος με όπλα, με πόλεμο, από κάποιος εχθρό που το ήξερε, που ερχόταν πάνω του. Υπάρχει τώρα όλη αυτή η κατάσταση που όντως σαν να επαναστατωνόμαστε από ένα αόρατο εχθρό. Και μερικοί είναι από αυτή την πλευρά και μερικοί από την άλλη. Απ' τη μία, οι επαναστάσεις είναι καλές, διότι άμα δεν υπάρξει μια επανάσταση και μια εξέργεση, δεν θα μπορέσει να γίνει τίποτα και να μην πάει τίποτα μπροστά. Αλλά πολλές φορές κάποιοι κερδοσκοπούν από τις επαναστάσεις και πολλές φορές κάποιοι βρίσκουν την επανάσταση ως δικαιολογία απλά για να βγάλουν το άκρη τους. Αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι οι επαναστάσεις που γίνονται με λάθος στόχο. Οπότε δεν θα το έβαζα στα καλά, θα το έβαζα στα κακά. Αντί να βρούμε τον τρόπο να ξαναγυρίσουμε στην κανονικότητα όσο γίνεται, που αυτό δεν θα υπάρξει ποτέ, κάνουμε τα δύνατα δυνατά για το αντίθετο αποτέλεσμα. Για να γίνει μια επανάσταση, αρχικά πρέπει να ρισκάρεις. Και δεύτερον, πρέπει να υπάρχει μια ένωση μαζική. Το να χωριστούμε σε μικρές ομάδες και ο ένας να κάνει μια μικρή επανάσταση εδώ, άλλος εκεί, το αποτέλεσμα είναι πολύ μικρό. Αν θα ήμασταν πιο ενωμένοι, όπως είπα πριν, ίσως θα μπορούσε να γίνει και αυτό. Και θα ήταν ακόμα καλύτερο. Αλλά έτσι, διαχωρισμένοι, τσακωμένοι, μισημένοι, δεν σηκώνεται εύκολα πλέον ο κόσμος από τον καναπέ του. Δεν είναι όπως ήταν τότε. Σήμερα η ανθρωπότητα δεν κάνει επαναστάσεις, όχι δυστυχώς. Αλλά ελπίζω αυτό στο μέλλον να αλλάξει, να επιστρέψει αυτό το πείσμα. Όχι, πιστεύω ότι δεν υπάρχουν μικρές επαναστάσεις σήμερα. Πιστεύω ότι το πράγμα έχει γίνει τελείως ατομικό και ότι αν υπάρχουν μικρές επαναστάσεις θα πρέπει να υπάρχουν μέσα στον καθένα μας και εγώ δεν τις ξέρω. Εγώ συνειδητοποίησα ότι κάνω επανάσταση στο γυμνάσιο για το ντύσιμό μου, για το πώς θα είναι το μαλλί μου, για το αν θα έχω σκουλαρίκι, αν θα έχω τατουάζ. Και ήταν η πρώτη μου επανάσταση σε στυλ. Και τι, λένε ότι δεν θα με πάρουν σε κάποια δουλειά άμα με δουν έτσι. Είναι ο κόσμος έτσι από τη μία, από την άλλη όμως θέλω και εγώ κάπως να εκφράζομαι, να δείχνω ποια είμαι. Θεωρώ ότι οι επαναστάσεις γίνονται καθημερινά. Ουσιαστικά βιώνουμε και μια περίοδο τεχνολογικής επανάστασης, επανάσταση σε διάφορα θέματα. Οι γυναίκες πλέον διεκδικούν τα δικαιώματά τους, οι άνθρωποι, οι μειονότητες γενικότερα. Μπορεί να μην είναι μια επανάσταση με όπλα όπως έγινε πριν 200 χρόνια, παρ' όλα αυτά δεν πάβει να είναι και αυτή μια μορφή εξέγερσης, επανάστασης και διεκδίκησης δικαιωμάτων. Σίγουρα βρισκόμαστε σε μια περίοδο μεγάλης αλλαγής. Θα έρθουν μεγάλες αλλαγές. Ακόμα και το κλίμα, ας πούμε, βλέπετε ότι θα πρέπει να γίνει μια πιο ριζοσπαστική προσέγγιση. Άρα θα πρέπει να υπάρξει και μια επανάσταση και εκεί. Πολλές απαντήσεις διαφορετικής κατεύθυνσης. Κυρία Ευθυμίου, εσάς ποια είναι η δική σας? Νομίζω ότι συνέκλειναν. Αρκετοί δεν βλέπουν να υπάρχει επανάσταση, αρκετοί βλέπουν ότι υπάρχει επανάσταση. Θέλω να πω ότι παρά το γεγονός ότι... Δεν σας άκουσα. Ήτανε στοχαστικές απαντήσεις. Για εσάς πού είναι η επανάσταση? Κρογμή. Δεν ήταν κρογμή από τους περισσότερους. Ήταν στοχαστικές. Δεν ζητούσαν αίμα, ζητούσαν εσωτερικές λύσεις. Και εξ αυτού ήρθαν ακριβώς οι περισσότερες απαντήσεις αυτά που λέγαμε πριν. Ότι και σε αυτά που εγώ νομίζω ότι συμβαίνει, ότι η ελληνική κοινωνία βιώνει μία περίοδο σιωπηλής μετάλλαξης. Προς το καλύτερο, κατά τη γνώμη μου, εάν κρατηθεί το πράγμα και δεν καταρρεύσει από κάτι άλλο. Αλλά είναι σε μια πορεία, όλοι μας προβληματιζόμαστε και κάποιοι από εμάς
ήδη πετυχαίνουμε να είμαστε πιο καλοί πολίτες. Να θέλουμε να είμαστε πιο καλοί πολίτες τουλάχιστον. Σε σχέση με την ιστορία μας, ο εορτασμός, και δεν αναφέρομαι μόνο στα πρωτοφανή, ο συμβολισμός, αν θέλετε, των εορτασμών, περιείχε την διαδικασία του να κοιταχτούμε στον καθρέφτη, και β, αυτός ο εορτασμός έφτασε στον κόσμο, είχε ως μέρος του τον κόσμο. Κοιτάξτε, μιλάτε με κάποιον που μέσα στο 2021 έδωσα περίπου 250 ομιλίες. Δηλαδή ήταν μέρες που έκανα και 3. Τώρα επειδή είναι και το WebEx και τα λοιπά, το έκανες και από το σπίτι σου. Η τεχνολογική επανάσταση. Χάρη στην τεχνολογική επανάσταση. Μιλώ τώρα για μένα επειδή ξέρω τι συνέβη σε μένα, αλλά είμαι βέβαιη ότι πολλοί από τους συναδέλφους που επίσης ειδικευόμαστε, ας πούμε, με κάποιο τρόπο σε αυτή την περίοδο, ήταν επίσης πάρα πολύ δραστήριοι. Εγώ έτσι, τώρα που κλείνει το 2021 θα σας απαντούσα ότι κερδίθηκε το 2021 παρόλα τα ανάποδα, τα γνωστά ανάποδα, δεν το συζητούμε, έγιναν πολλές εκδηλώσεις που δεν είχαν το χαρακτήρα του συνόλου, γιατί δεν μπορούσαμε να βρεθούμε εύκολα ο ένας δίπλα στον άλλον και να ακουμπήσουμε. Αυτό έλειπε. Ωστόσο, λόγω της τεχνολογίας γίνανε πολλά, τα οποία τα άκουγαν εκατοντάδες άνθρωποι, πολύ περισσότεροι από αυτούς που θα τα άκουγαν αν έκανες τις ομιλίες όπως το κάναμε παλιά, σε μια αίθουσα με κάποιους ανθρώπους κτλ. Εξ αυτού, ίσως η διάχυση ήταν μεγαλύτερη των λεχθέντων. Και όσο έχω παρακολουθήσει, δεν ήταν ένα υμνολόγιο. Οι συζητήσεις που γίνονταν περιείχαν πολύ στοχασμό και κριτική και ανάλυση και τοποθέτηση στο ευρύτερο πεδίο και στο διεθνές πεδίο. Δηλαδή πιστεύω ότι μέσα σε ένα χρόνο κάναμε βήματα στην κατανόηση όχι μόνο του 21 αλλά και του εαυτού μας και των 200 χρόνων που κύλησαν. Και θεωρώ ότι κερδίθηκε αυτή η χρονιά. Νομίζω ότι ως κοινωνία δείξαμε την κλάση μας. Αποδείχθηκε ότι πανεπιστήμια, ερευνητικά κέντρα, φορείς, ιδρύματα ήταν έτοιμα εδώ και χρόνια. Το Πανεπιστήμιο Αθηνών είχε ετοιμάσει ένα καταπληκτικό πρόγραμμα δράσεων 3 χρόνια πριν. Και ακόμη τα τρέχει με τεράστια επιτυχία και πολύ μεγάλη διάχυση. Μιλώ για το Πανεπιστήμιο Αθηνών επειδή το ξέρω και ανήκω εκεί. Είμαι βέβαιη ότι σε έναν βαθμό τα έχω παρακολουθήσει και άλλα πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα και εκδόσεις εξαιρετικές. Μόνο την έκθεση του Μουσείου Μπενάκη να δει κανείς στην οδό Πειραιώς, της Εθνικής Πινακοθήκης, του Ιστορικού Μουσείου. Δεν υπάρχει μουσείο στην Ελλάδα που να μην είχε παράλληλα μια έκθεση για το 21 και να μην έβγαλε και μια έκδοση για το 21. Δήμοι, κοινότητες. Ήμασταν σε μια ζέση για το θέμα. Το ερώτημα δεν είναι εάν ενεργοποιηθήκαμε. Ενεργοποιηθήκαμε και είχαμε, κατά τη γνώμη μου, λαμπρή όψη. Το ερώτημά σας είναι αν αλλάξαμε από αυτό. Εγώ θα απαντήσω ότι πιστεύω ναι. Ότι το 21 συνέβαλε σε αυτό που σας έλεγα πριν, και είναι η τρίτη φορά που το λέω, ότι ως κοινωνία ζούμε μια φάση μετάλλαξης, αλλαγής, σιωπηλής, εσωτερικής. Το εσωτερικό είναι πολύ σπουδαίο. Σε αυτό μας λείπει περισσότερο, γιατί είμαστε εξωστρεφείς άνθρωποι, είμαστε μεσογειακοί και καλά κάνουμε. Δεν το λέω, μας χαίρομαι σε αυτή την πλευρά. Αλλά οι αλλαγές θέλουν και μεγάλη εσωτερική συζήτηση. Και νομίζω ότι την κάνουμε. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, κυρία Ευθυμίου. Μπορώ να πω προσωπικά, όσο μου επιτρέπετε, και δεν το συνηθίζω μιλώντας, να πω ότι φεύγω πιο αισιόδοξη από αυτή μας την συζήτηση, γιατί δεν σας κρύβω ότι πέρα από την παγκόσμια κοινότητα και έτσι όπως ακριβώς τα περιγράψατε και τα παρακολουθούμε να συμβαίνουν μεταξύ τόσο των μεγάλων δυνάμεων ή μεταξύ των ιδιαιτεροτήτων και των διαφόρων και διαφορετικών υπήρων, υπάρχει ταυτόχρονα και το προηγούμενο και η παράδοση σε αυτά που θίξατε στην διχόνοια, στον διχασμό στην Ελλάδα. Υπάρχει όμως και η αμφισβήτηση στους θεσμούς.
υπάρχει και η απέτηση ταυτόχρονα, υπάρχει και η έλλειψη της δύναμης ουσιαστικά, άρα και της ατομικής ευθύνης του πολίτη, και εκπροσωπώντας και τη γενιά μου που έχει πέσει μέσα σε αυτή την 15ετία των αλλεπάλληλων και διαφορετικών, αλλά σαν συγκοινωνούντα δοχεία ενωμένων κρίσεων, η απογοήτευση είτε φέρνει θυμό είτε φέρνει παραίτηση, αναλόγως ο καθένας πώς θέλει να την εκφράσει, είναι σίγουρα μεγάλη. Οπότε η δομημένη αισιοδοξία που μας μοιραστήκατε σήμερα και μας εξηγήσατε είναι σίγουρα κάτι το οποίο χρειαζόμαστε, αρκεί να αναλογιστούμε τι έχει συμβεί, αρκεί να αναλογιστούμε τι δύναμη έχουμε μέσα μας για να μπορέσουμε να αλλάξουμε συνολικά από μέσα προς τα έξω. Είναι μια θεωρία που και εγώ, και κλείνω με αυτό την προσωπική αναφορά, αλλά θεωρώ ότι δεν λέω κάτι ιδιαίτερα προσωπικό, γι' αυτό και καταχράζομαι αυτό το χρόνο. Νομίζω είναι κάτι το οποίο έχουμε όλοι μας ανάγκη. Σας ευχαριστούμε πολύ και πάλι. Ευχόμαστε ως διάλογοι και ως Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, αλλά και ως δημοσιογράφοι που περνάμε άλλα δεινά, και εκεί υπάρχουν άλλες ευθύνες των δημοσιογράφων και του κοινού, και κυρίως βεβαίως των δημοσιογράφων, και χρειαζόμαστε την αισιοδοξία αλλά και την πράξη ταυτόχρονα. Και η ευχή, αν μου επιτρέπετε, από παλαιότερη συνέντευξή σας, να κοιτάξουμε περισσότερο στο παρελθόν, να δυναμώσουμε και να μην χάσουμε το θάρρος μας για το μέλλον, παραμένοντας με αυτό το ταπεραμέντο το οποίο έχουμε, αλλά και με λίγη σεμνότητα, για να μείνουμε και λίγο συγκεντρωμένοι, επειδή έχετε πει αυτή τη φράση ότι η ιστορία μας κάνει πιο σεμνούς. Μας κάνει πιο σεμνούς, πιο ταπεινούς, αλλά και πιο δυνατούς ταυτόχρονα. Και ξέρετε, εμείς ανήκουμε σε μια κοινωνία που έχει νήματα βαθιά, που μπορεί και να τα παρακολουθήσει όλες οι κοινωνίες, αλλά εμείς μπορούμε και να τα παρακολουθήσουμε, γιατί έχουμε αυτή την γραμματεία. 2 λαοί στον κόσμο μπορούν να παρακολουθήσουν την ιστορία τους επί 3.500 χρόνια γραπτή. Εμείς και οι Κινέζοι. Έχοντας αυτό το προνόμιο, πραγματικά έχουμε ένα πλούτο πίσω μας και μια γλώσσα που μας ακολουθεί και μια ομορφιά. Όλοι οι λαοί έχουν, αλλά και εμείς έχουμε τη δική μας, που είναι η δύναμή μας. Είναι, αν θέλετε, τι να πω, το όχημά μας για το καλύτερο. Μπορούμε. Δεν είμαστε τυχαίοι, δεν είμαστε χθεσινοί. Μπορούμε να το πετύχουμε. Και αν ο καθένας να διορθώνει τον άλλον στις ανοησίες του εκεί, γλυκά-γλυκά, δίπλα-δίπλα, θα βελτιωθούμε. Άρα χρειαζόμαστε το διάλογο, πρώτα απ' όλα. Απολύτως. Και την εμπιστοσύνη. Είναι σημαντικό να ξεκινάς με εμπιστοσύνη και να, αν τύχει, να ανατρέπεται, παρά να ξεκινάς με την μη εμπιστοσύνη και να έχεις όλα διαλύσει εξ αρχής. Να έχουμε εμπιστοσύνη. Τόσοι από εμάς είναι εκλεκτοί άνθρωποι, έντιμοι, με αρχές και αξίες. Είχα ετοιμάσει ερωτήσεις όλο γκρίνια. Κυρία Ευθυμίου, τα καταρρίψατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και πάλι ευχαριστούμε πολύ. Ευχόμαστε ειλικρινά σε όλους και σε όλες καλές γιορτές. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας ως διάλογοι καλώς εχόντων των πραγμάτων πάντα από τη νέα χρονιά, τον Ιανουάριο του 2022. Υγεία, ψυχική και σωματική, ψυχραιμία, καλές γιορτές, με το καλό η νέα χρονιά.